ξερίζεις όλους τους αφρούς ρε μαλάκα. Ποιος? Ένας στο καψιμί του. Αυτά τι είναι, Αρσενάκη, παιδί μου? Αυτά εδώ είναι τα car Gustav σε περίπτωση που συναντήσουμε μπροστά μας βαρύ Τα οπλισμό. κομμάτια του πρώτου λόχου. Ναι. Μόλις συναντήσουμε το βαρύ οπλισμό, τις βγάζουμε έπεισε. τις κόλλες μας. Έχουμε τους όλους τους το ανατινάζουμε. 81. Για, μήπως θα πάμε να δούμε τους όλμους και πάμε να δούμε τα πυρομαχικά. Λοιπόν, ο πλουργός, πού είναι ο πλουργός? Εγώ είμαι... Ο πλουργέ, δείξε μας. Εξήγησέ μας λίγο. Εξήγησέ μας τι Τι συμβαίνει. φάση εδώ, τι κάνει εδώ ο Γιωβάνος? Δείξε μας λίγο, κύριε Πλουργέ, δείξε μας τι ακριβώς έχετε ετοιμάσει για σήμερα. Εδώ πέρα βλέπετε έναν όλμο. Εδώ βλέπουμε το περίβλημα των 4. Το περίβλημα από πλαστικό, νάιλον, Βλέπετε πιο μικρό, αλλά με πιο πολύ κρυκτικό υλικό. Εδώ βλέπετε τον 8. Super special. Τα δύσκολα πράγματα. Αυτά είναι το παράθυρο. Εδώ τώρα έχουμε στήσει τα Ζου 23 αντιεροπορικά. Τα πυρομαχικά μας, Ζου 23, στημένα μαζί με τους όλους. Και τι θα κάνουμε ακριβώς? Θα καλύψουν τον ελφρό με τα πυρά από ύψος 10 μέτρων. Αυτά είναι τα ζου, παιδιά που βλέπετε. Δικαιού για το 9 μήνο πιστεύω του τρίτου. Αυτό είναι τα ζου. Και εδώ συνεχίζει η δουλειά, ασταμάτητα. Τι να βγάλω. Δεν φαίνεται κιόλας.